Ράση. Καλησπέρα κυρίως και κυρίες. Γεια σας. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη ότι είμαι εδώ και είσαστε πολύ όμορφες και γυναίκες. Είναι φανταστικές. Θα τραγουδάω σήμερα για σας και... ελάτε, πάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφού μιλάς ελληνικά, πρέπει να σου τραγουδήσεις και ελληνικά. Κώστα, δεν θυμάμαι. Θα σε βοηθήσουμε εμείς. Όχι, περίμενε. Ναι, θυμάμαι όλοι. Λίγο. Μόνο πες μου. Όχι, θα τραγουδάω αυτά. Απόψε όλα μου θα επιτρέπω. Να'ρθείς να κάτσεις δίπλα μου, το βλέπω. Σαν λέει που σ' αγάπη, μόνο μη πατεθούν ότι